Καλησπέρα και από μένα. Σχετικά με αυτή είναι μια καινούργια κατεύθυνση. Δεν υπήρχε προηγουμένως στο μεταπτυχιακό, προσθέθηκε τώρα για να καλύψει αυτό το κενό που υπήρχε στο μεταπτυχιακό. Και το κίνητρο για να το κάνουμε αυτό ήταν το γεγονός ότι υπάρχει μια ανερχόμενη τάση και ανάγκη για ρόλους επιστήμης δεδομένων τεχνητής νοημοσύνης στην αγορά. Και αυτό εντάξει, μπορούμε να το φανταστούμε. Αυτό που έχει ενδιαφέρον να σκεφτούμε είναι ότι οι ρόλοι αυτοί είναι ρόλοι που δεν μπορούν εύκολα να καλυφθούν από ένα προπτυχιακό πρόγραμμα. Δηλαδή, υπάρχει ανάγκη να έχει κανείς βαθιά κατανόηση του τρόπου που λειτουργούν οι αλγόριθμοι επεξεργασίας δεδομένων, ώστε να μπορεί να κάνει πράγματα που έχουν νόημα και όχι να εκτελεί απλά, ας το πούμε, έτοιμες συναρτήσεις που βρήκε σε κάποιο πακέτο λογισμικού. Οπότε, είναι όντως από τις περιοχές που χρειάζεται εξειδίκευση. Από τη μεριά της αγοράς υπάρχουν πολλοί ρόλοι. Άμα δείτε τα job postings στα σχετικά, υπάρχουν ρόλοι data analyst, data engineers, machine learning engineer, data scientist, data architect, statistician, data analytics manager, business analyst and database administrator. Αυτό, καθένας από αυτούς είναι διαφορετικός με την έννοια ότι μπορεί να εστιάζει περισσότερο στην ανάλυση, περισσότερο στην υποδομή. Παρ' όλα αυτά, σε όλες τις περιπτώσεις, είναι ρόλοι που απαιτούν, εκτός από γνώσεις της ανάλυσης δεδομένων, απαιτούν και γνώσεις πληροφορικής. Πρέπει κανείς να μπορεί να αναπτύσσει το κατάλληλο λογισμικό, να το κάνει deploy και να το τρέχει, τεχνολογία λογισμικού και φυσικά και πρέπει να υπάρχει κατάλληλη υποδομή στα μαθηματικά και τις βασικές γνώσεις για να καταλαβαίνει κανείς τι κάνει. Τώρα, σε ποιους απευθύνεται? Το μεταπτυχιακό απευθύνεται σε απόφοιτους σχολών πληροφορικής, μηχανικών υπολογιστών, στατιστικής και συναφών αντικειμένων, αλλά μπορεί και να το παρακολουθήσει κάποιος που είναι επαγγελματίας στο χώρο, έχει υποδομή, την απαραίτητη υποδομή για να το παρακολουθήσει και θέλει να εξειδικευτεί στις περιοχές της τεχνητής νοημοσύνης και της επιστήμης δεδομένων. Προϋπόθεση για να παρακολουθήσει κανείς επιτυχώς το μεταπτυχιακό είναι να διαθέτει κάποιες βασικές γνώσεις προγραμματισμού, αλγορίθμων, δομών δεδομένων και βάσεων δεδομένων. Αυτά θεωρούνται δεδομένα για όποιους έρχονται να το παρακολουθήσουν. Επίσης, θεωρούμε ότι υπάρχουν γνώσεις μαθηματικών προπτυχιακού επίπεδου. Τώρα, επειδή σε όλα τα προπτυχιακά προγράμματα καμιά φορά δίνουμε περισσότερη βαρύτητα σε κάποια μαθήματα από κάποια άλλα, προφανώς θα υπάρξει υποστήριξη να καλυφθούν τα όποια κενά, δηλαδή θα υπάρξει καθοδήγηση, θα δοθεί το κατάλληλο υλικό, μπορεί κανείς αν θέλει να παρακολουθεί και τα αντίστοιχα προπτυχιακά μαθήματα, αλλά αυτό σημαίνει ότι υπάρχει θέληση να αφιερωθεί χρόνο σε κάτι τέτοιο. Τώρα, γιατί να επιλέξετε τη συγκεκριμένη κατεύθυνση? Είναι ένα αντικείμενο το οποίο είναι ταχύτατα ανερχόμενο. Φαίνεται να αυξάνονται κάθε χρόνο οι εφαρμογές οι οποίες πιάνουν οριζόντια την πληροφορική, δηλαδή όπου έχουμε δεδομένα, πρακτικά αποκτάμε και εφαρμογές που σχετίζονται με την επιστήμη δεδομένων και την τεχνητή νοημοσύνη. Και αντίστοιχα αυξάνονται και ευκαιρίες απασχόλησης για ανθρώπους που ξέρουν να αναπτύσσουν και να χειρίζονται τέτοια συστήματα. Από τη μεριά του τμήματος, οι διδάσκοντες έχουν έντονη ερευνητική δραστηριότητα στην περιοχή, δηλαδή όσοι εμπλέκονται στη συγκεκριμένη κατεύθυνση είναι ενεργοί ερευνητικά, το οποίο σημαίνει ότι παρακολουθούν πολύ στενά την περιοχή και αυτό είναι σημαντικό για τους φοιτητές που θα έρθουν. Και αντίστοιχα το πρόγραμμα σπουδών θεωρούμε ότι είναι επίκαιρο και ο στόχος είναι να παρακολουθεί τις εξελίξεις και να ενημερώνεται συνεχώς. Τώρα πάμε να δούμε λίγο τα μαθήματα, αυτό το πρόγραμμα σπουδών. Σε ό,τι αφορά τα υποχρεωτικά μαθήματα έχουμε την στατιστική και οπτικοποίηση δεδομένων. Αυτό είναι η βάση. Η στατιστική αφορά τόσο τον έλεγχο υποθέσεων, την ανάλυση δεδομένων, την διερευνητική ανάλυση δεδομένων, στην οποία βοηθάνε και μέθοδοι οπτικοποίησης. Οπότε το κομμάτι του να καταλαβαίνουμε τα δεδομένα μας και τι μας λένε έρχεται εδώ. Έχουμε μετά και τη μηχανική μάθηση που καλύπτεται όλη η υποδομή της θεωρίας γενίκευσης, βασική αλγόριθμοι μηχανικής μάθησης και η υλοποίηση αυτών, καθώς και η πρακτική εφαρμογή τους σε προβλήματα. Εδώ πιάνουμε προβλήματα που έχουν να κάνουν, μεθόδους που έχουν να κάνουν με γραμμικά μοντέλα, μη γραμμικά μοντέλα, μεθόδους συνόλου, δέντρων, νευρονικά δίκτυα. Και έχουμε την εξόρυξη δεδομένων και συστήματα συστάσεων. Σε αυτό το κομμάτι πιάνουμε πιο πολύ το unsupervised, την μη επιβλεπόμενη επεξεργασία δεδομένων, το feature engineering, clustering και την εφαρμογή του σε recommendation systems.
Η διαχείριση δεδομένων μεγάλου όγκου αφορά το κομμάτι του χειρισμού των δεδομένων. Πολλές φορές έχουμε δεδομένα τα οποία δεν χωράνε στη μνήμη του υπολογιστή. Έχουμε δεδομένα τα οποία έρχονται με μεγάλη ταχύτητα, οπότε πρέπει να έχουμε συστήματα και αλγόριθμους για να μπορούμε να τα διαχειριστούμε. Και μετά η βαθιά μάθηση ακολουθεί το μάθημα της μηχανικής μάθησης και εστιάζει περισσότερο σε μοντέλα τεχνητών νευρονικών δικτύων με πολλές παραμέτρους, εξειδικευμένες αρχιτεκτονικές όπως η αρχιτεκτονική Transformer και εφαρμογές αυτών και σε παραγωγικά μοντέλα μηχανικής μάθησης. Και τέλος, η γράφικη ανάλυση δικτύων πια είναι ένα κομμάτι που ενδεχομένως πολλοί να μην έχουν ακούσει, αλλά πολλές φορές τα δεδομένα που μας δίνονται έχουν δομή γράφου και είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τεχνικές και αλγόριθμους για να τα επεξεργαστούμε. Αυτά τα μαθήματα επλαισιώνονται από μαθήματα επιλογής που αφορούν την αναπαράσταση γνώση και συλλογιστική, όπου εκεί έχουμε τρόπους με τους οποίους αναπαραστούμε τη γνώση και εκτελούμε συμπερασμό πάνω σε αυτή. Εφαρμογές επιστήμης δεδομένων και τεχνητής νοημοσύνης, όπου έχουμε παραδείγματα περιπτώσεις χρήσης των αλγορίθμων που συζητάμε σε πρακτικά προβλήματα. Και φυσικά την επεξεργασία φυσικής γλώσσας, ανάκτηση πληροφοριών και υπολογιστική όραση, που είναι από τις πιο σημαντικές εφαρμογές της επιστήμης δεδομένων και της τεχνητής νοημοσύνης σήμερα. Επίσης, όπως είπε και ο κύριος Κουσφυρής, υπάρχει μια αλληλεπίδραση μεταξύ των κατευθύνσεων. Αν κανείς θέλει να εστιάσει πιο πολύ είτε στο κομμάτι της αξιοποίησης, συνδυάζει μαθήματα της τρίτης κατεύθυνσης, όπως καινοτομία, επιχειρηματικότητα ή διοίκηση πληροφοριακών συστημάτων. Αν ενδιαφέρεται και πιο πολύ για το deployment και το application κομμάτι, μπορεί να συνδυάσει με κυβερνοασφάλεια, cloud native εφαρμογές και πλατφόρμες cloud, καθώς και προγραμματισμό πλήρους στίβα στο παγκόσμιο ιστό. Εδώ πολύ γρήγορα να αναφέρω τους διδάσκοντες. Είναι ο κύριος Ηρακλής Βαλάμης, η κυρία Βαμπακάρη, καθηγητές του Τμήματος Πληροφορικής και Τηλεματικής, ο κύριος Μιχαήλ, ο κύριος Τσερπές, αναπληρωτές καθηγητές, εγώ είμαι ο Χρήστος Οδείου, ο κύριος Παπαδόπουλος, ο κύριος Χαραλαμπίδης και ο κύριος Ευθυμίου, που είναι επίκουροι καθηγητές. Όλοι έχουν ερευνητική ενασχόληση πάνω στα αντικείμενα που συζητάμε και θα πλαισιωθούν από εξειδικευμένους εξωτερικούς διδάσκοντες και υποστηρικτικό διδακτικό προσωπικό. Και κλείνοντας, θα ήθελα να πω, αφού ολοκληρώσετε αυτή την κατεύθυνση, τι θα μπορείτε να κάνετε. Το πρώτο είναι ότι θα μπορείτε να δίνετε αξία στα δεδομένα τα οποία παράγονται κατά τη λειτουργία του οργανισμού στον οποίο συμμετέχετε. Δηλαδή, θα μπορείτε να παράγετε νέα προϊόντα ή νέες εφαρμογές με βάση τα δεδομένα που συλλέγονται. Θα είστε σε θέση να γνωρίζετε πώς λειτουργούν και να εφαρμόζετε αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης και επεξεργασίας δεδομένων για την επίλυση πρακτικών προβλημάτων. Θα μπορείτε να προσαρμόζετε τις τελευταίες τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης και επιστήμης δεδομένων στις ανάγκες του οργανισμού σας. Δηλαδή, θα μπορείτε να πάρετε κάποιο εργαλείο που έχει κυκλοφορήσει και να το προσαρμόσετε στα δεδομένα του οργανισμού σας. Και αντίστοιχα, να σχεδιάζετε αποτελεσματικές ροές λήψης, αποθήκευσης, ανάκτησης, επεξεργασίας δεδομένων, που αυτά μπορεί να έχουν μεγάλο όγκο. Και πολύ σημαντικό για μια περιοχή η οποία εξελίσσεται πάρα πολύ γρήγορα, κάθε χρόνο δηλαδή πρακτικά αλλάζει σε μεγάλο βαθμό, είναι πολύ σημαντικό να είστε σε θέση να παρακολουθείτε την εξέλιξη. Δηλαδή να μπορείτε να διαβάζετε τα νέα άρθρα που κυκλοφορούν, να μπορείτε να κατανοείτε τους νέους αλγόριθμους που εμφανίζονται και να χρησιμοποιείτε τα νέα εργαλεία. Και φυσικά, όπως είπαν και όλοι οι προηγούμενοι συνάδελφοι, αν θέλετε να συνεχίσετε σε ερευνητικό επίπεδο, μέσα από αυτή την κατεύθυνση μπορείτε να το κάνετε. Φαντάζομαι στο τέλος, αν υπάρχουν